Δεν θέλετε. Λοιπόν, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Είμαστε λίγοι στα έδρανα. Κατά την άποψή μου, η ανυπακοή, αν είναι συνειδητή, συλλογική, έχει συγκεκριμένη στόχευση για αλλαγές, είναι αποτελεσματική. Ας πάμε λίγο στο θέμα μας. Κάθε νομοθέτημα παράγει ένα πολιτικό αποτέλεσμα που πάντα θα το βρίσκουμε μπροστά μας. Το συγκεκριμένο νομοσχέδιο δεν αποτελεί ριζοσπαστική θέσπιση, σε καμία περίπτωση. Ρυθμίζει θέματα μεταθέσεων οπλιτών, υιοθετώντας ένα σύστημα κριτηρίων μοριοδότησης. Δεν χρειάζεται περαιτέρω ανάλυση, τα είπανε όλα. Κριτήρια υπηρεσιακά, αντικειμενικά, διεύρυνση κοινωνικών κριτηρίων, καθιέρωση οικονομικών κλπ. Άκουσα έολα επιχειρήματα. Ας πούμε, άκουσα από έναν συνάδελφο που έλεγε ότι πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν κριτήρια όταν πρώτιστο κριτήριο είναι οι επιχειρησιακές και οι υπηρεσιακές και επιχειρησιακές ανάγκες. Πώς θα μπορούσε να γίνει αλλιώς όταν μιλάμε για ένοπλες δυνάμεις? Χωρίς μεγαλοστομίες, είναι μια προσπάθεια να αμβληνθεί, να ελαχιστοποιηθεί το πανθομολογόμενο φαινόμενο του βίσματος, γιατί για να σπάσει η πελατειακή σχέση, να σπάσει η ευνοιοκρατία, δεν αρκεί ένας νόμος. Και σημειωτέων, δεν κάνουν όλοι οι βουλευτές τα ίδια. Ακούστηκε από έναν συνάδελφο της Νέας Δημοκρατίας, παραδέχτηκε ότι εγώ έχω κάνει ρουσφέτια. Εγώ δεν έχω κάνει. Και νομίζω ότι όπως εκείνος είχε το θάρρος να το πει, έτσι και εγώ ή και πολλοί άλλοι συνάδελφοι πρέπει να έχουν το δικαίωμα να το λένε και να το υπερασπίζονται. Αναρωτήθηκαν συνάδελφοι τι καινούργιο φέρνει το νομοσχέδιο και ποια η διαφορά ανάμεσα σε ένα νομοσχέδιο και στα κανονιστικά πλαίσια που υπήρχαν και βάσει των οποίων υλοποιούνταν οι μεταθέσεις και τα υπόλοιπα. Και ούτε λίγο ούτε πολύ ακούστηκε ότι είναι αχρίαστο το νομοσχέδιο, άρα είναι εκ του περισσού η όλη διαδικασία, η πρώτη φορά που αυτό το θέμα γίνεται αντικείμενο νομοθετικής ρύθμισης. Απάντησε ο Υπουργός με 8 σημεία στο τι καινούριο φέρνει. Αλήθεια, κύριοι συνάδελφοι και συναδέλφισες, είναι το ίδιο πράγμα αυτό που γίνονταν ως τώρα με ομολογημένο το ρουσφέτη, με τη δημοσιοποίηση και τον έλεγχο των μορίων. Γιατί για κάθε έσω θα ανακοινώνονται οι 5 χαμηλότερες βαθμολογίες και μεταθέσεις και οι τοποθετήσεις που προέκυψαν από αυτές. Και αυτή η διαδικασία στην εξέλιξή της θα δημιουργήσει μια τράπεζα δεδομένων με το χαρακτηρισμό, με τα χαρακτηριστικά, με το είδος, με τον αριθμό μορίων ανακριτήριο που συγκεντρώνουν οι οπλίτες οι οποίοι μετατίθενται. Θέλω να επιμείνω στην έννοια του ελέγχου και μάλιστα του πολιτικού ελέγχου. Ο πολιτικός έλεγχος των ενόπλων δυνάμεων είναι κατάκτηση της δημοκρατίας. Καθιερώνεται από το Σύνταγμα, αλλά υπονομεύεται από τον κομματικό έλεγχο. Και αυτό έχει επικίνδυνες συνέπειες όχι μόνο στη λειτουργία, αλλά και στη συνοχή, το αξιόπιστο και το αξιόμαχο των ενόπλων δυνάμεων, αλλά και στο σύνολο του δημόσιου βίου. Γίνεται πολλής λόγος για το αξιόμαχο και σωστά, το οποίο σωστά δεν αμφισβητείται, όπως δεν αμφισβητείται και η κοινωνική προσφορά των ενόπλων δυνάμεων. Όμως οι ένοπλες δυνάμεις δεν είναι τσιφλίκι κανενός και πρέπει να γίνει κατανοητό ότι οι αποφάσεις μας παράγουν κοινωνικά αποτελέσματα. Παράγουν προβλήματα και για τις ένοπλες δυνάμεις, για τα στελέχη και για τους οπλίτες τους. Τα προβλήματα στον εκπαιδευτικό μηχανισμό και στα μέσα που διαθέτουν οι ένοπλες δυνάμεις, οι μισθολογικές περικοπές, οι ιδιωτικοποιήσεις τμήματων της αμυντικής βιομηχανίας αφορούν άμεσα τις ένοπλες δυνάμεις. Αναφέρθηκαν αρκετοί στην τροπολογία για τα ναυπηγεία. Οι λύσεις, οι μόνιμες λύσεις, οι ουσιαστικές λύσεις είναι αυτές που μιλούν μόνο για εθνικό σχεδιασμό. Κρατάω ότι υπάρχουν πολύ σημαντικά άρθρα του νομοσχεδίου, δεν θα αναφερθώ για οικονομία χρόνου σε αυτά, ωστόσο είναι άρθρα που προωθούν τη σύνθεση και τη σύμπραξη στρατιωτικών και πολιτικών δομών και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Παρέχει τη δυνατότητα διασύνδεσης σπουδών επαγγέλματος με τη στρατιωτική θητεία. Αναφέρθηκαν τα παραδείγματα των γιατρών, των δικηγόρων κλπ. Ρυθμίζονται θέματα μοριοδότησης και απόκτησης αναγνωρισμένης εργασιακής εμπειρίας και σε άλλες ειδικότητες. Υπάρχουν ρυθμίσεις, το είπαν όλοι οι προηγούμενοι συνάδελφοι, για τους αντιρρησίες ειδήσεις και τους ανυπόταχτους. Και βεβαίως υπάρχουν ρυθμίσεις για το μόνιμο προσωπικό. Ακούγονται εκθιαστικά και ακούστηκαν εκθιαστικά λογίδρια για τις ένοπλες δυνάμεις. Τις ένοπλες δυνάμεις που πρέπει να πούμε ότι υπερασπίζονται τα εθνικά συμφέροντα, δηλαδή τα λαϊκά συμφέροντα. Αναρωτιέμαι ωστόσο πώς θεωρείται δεδομένος ο σεβασμός μας προς αυτούς τους ανθρώπους, τα στελέχη και τους οπλίτες,
ύστερα από τα μέτρα που μόλις ανέφερα πριν. Ας προσπαθήσουμε τουλάχιστον να εξασφαλίσουμε τέτοιες αλλαγές που δεν θα υποσκάπτουν το ηθικό των ενόπλων δυνάμεων. Είναι από τα επίδικα ζητήματα της πολιτικής πάλης και γνωρίζουμε όλοι, τόσο και αυτοί που υπηρετούν στις ένοπλες δυνάμεις, όσο και για τον ελληνικό λαό, ότι όλοι μας παρακολουθούν. Όλους μας παρακολουθούν στον πολιτικό αγώνα που δίνουμε ο καθένας από την πλευρά του. Τα περισσότερα από όσα ακούστηκαν σήμερα εδώ εντάσσονται στην προσπάθεια να πείσουν την ελληνική κοινωνία πως η σημερινή κυβέρνηση είναι μια αλωτριωμένη, ανίκανη, αδίστακτη και πλήρως υποταγμένη κυβέρνηση, η οποία έρχεται να εφαρμόσει το τρίτο και καταστρεπτικότερο μνημόνιο. Όλοι είναι οι ίδιοι. Ένα μεγάλο μέρος του λαού μας που σήμερα κινητοποιείται, που έπαψε να διαχωρίζεται με κομματικούς και συνδικαλιστικούς όρους, αλλά που ποτέ δεν θα πάψουν να υπάρχουν οι ταξικοί όροι, διεκδικεί να ανοίξει ο κοινωνικός διάλογος και να πάρθουν εκείνες οι αποφάσεις που θα θωρακίσουν τη λειτουργία του κοινωνικού κράτους. Ο λαός μας, που πρώτος σε όλη την Ευρώπη τόλμησε να συγκρουστεί με το παλιό και πήρε πολύ μικρή νίκη, είναι αλήθεια, γνωρίζει ποιοι είναι μαζί του και ποιοι όχι. Εγώ προτείνω να μάθουμε να τους ακούμε όλους. Βεβαίως πρέπει να ακούμε αυτούς που φωνάζουν, αλλά πρέπει να μάθουμε να ακούμε και αυτούς που σιωπούν. Νομίζω πραγματικά θα μας ωφελήσει όλους. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Τριανταφύλλου, η οποία παρήχε